Η επίθεση τώρα για την Αλ-Χιλάλ με τον Κορεάτη, τον Μπιού. Ο Μπιού ο οποίος κερδίζει σε αυτή τη σέντρα που κάνει το κόρνερ. Ένα κόρνερ το πρώτο στο παιχνίδι είναι για την ομάδα από μπροστινή παλιά. Πηδάει ο Κοτσόνης. Μένει ψηλά η επίθεση τώρα για την Αλ-Χιλάλ. Είναι ξαφνική, είναι γρήγορη, θα σταματήσει όμως, σηκώθηκε. Ελάραμπι κερδίζει μια πρώτη κόντρα, θέλει να συνεχίσει την ατομική του προσπάθεια. Το σταμάτησε η άμυνα του Άρη, που προς το παρόν τα πάει καλά με Ελάραμπι και Μπιού. Με ένα επιθετικό δίδυμα από το οποίο τουλάχιστον οι Σαουδάραβες περιμένουν πάρα πολύ. Ο Κέιρο, Μπιού, συνεργάζεται με τον Σαλχόπ. Κορεάτης πάει πλάγια και τραβάει τον Λαζαρίδη. Η κόντρα, το κόρνερ για την Αλ-Χιλάλ. Ο Λαζαρίδης που ακολούθησε τον Μπιού σε όλη την κίνηση που έκανε, ξεκινώντας από θέση φορ και καταλήγοντας σε θέση δεξιού εξτρέμ. Επόμενο φιλικό με το Παραλίμνη το πήρε όλο ο Σιφάκης, που δεν είχε παίξει καθόλου με τον Μπας Γιάννενα. Ο Μπιού πέρασε από τον Λαζαρίδη, τέτα-τέτ, ο Βελίδης με το αριστερό, χωρίς να ευνηδιάζεται, κρατώντας ψυχραιμία του, παραχωρεί κόρνερ. Δείτε ξανά την προηγούμενη φάση, πώς πέρασε ο Κορεάτης από το Λαζαρίδη με επιτόπια τρίπλα και αλλαγή κατεύθυνσης. Ο Βελίδης έμεινε στην κλειστή του γωνία, δεν έπεσε και με το αριστερό παραχώρησε το κόρνερ. Η πρώτη ουσιαστικά πολύ καλή στιγμή που βγάζει από μόνη της η Αλ-Χιλάλ στο παιχνίδι. Κόρνερ με τον Σαλχόπ. Κακή έξοδο εδώ από τον Βελίδη. Ο Μπιού ανοίγει το σκορ για την ομάδα της Σαουδική Αραβία. 1-0 με σκόρερ τον Κορεάτη. Ένα κόρνερ από τον Σαλχόπ στην καρδιά της άμυνας του Άρη. Διαδοχικά λάθη εκεί. Πήδηξε πρώτο χωρίς αντίπαλο ο Μπιού. Ο Βελίδης είχε κάνει λάθος εκτίμηση στην έξοδο, αφήνοντας ανυπεράσπιστη την εστία του. Δεν είχε πρόβλημα ο Κορεάτης να ανοίξει το σκορ σε αυτή τη φιλική αναμέτρηση. Ενώ ξαναβλέπετε τον γκολ της Αλ-Χιλάλ σε αυτή τη φιλική αναμέτρηση. Απλή συνωνυμία, γιατί το ρωτήσαμε και εμείς. Για την Αλ-Χιλάλ εκτελεί και αυτό το κόρνερ στο πρώτο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Μίσελ, επιθετικό φάουλ του Μπιού πάνω στον Κοτσόνη. Εδώ βλέπετε τον Μπιού